καμάκι. Κάνε καμάκι. Και εμένα καμάκι, και εμένα. Και στείλε μου και φυλάκι, στείλε μου φυλάκι. Και το σκυλάκι. Κάτσε, σκαλί στο βγάλω. Πώς κάνει το σκυλάκι? Το γατάκι πώς κάνει? Και το γουρουνάκι? Πώς? Το γουρνάκι. Όχι κάκα, τη λεμονιά. Ποια είναι αυτή, ποια είναι παιδί μου? Πώς με λένε, Λεμονιά, πώς με λένε? Μαμί. Και αυτή πώς τη λένε, Μαριό, πώς τη λένε? Πώς σου λένε εμένα? Πώς τη λένε? Τη μάνα σου πώς τη λένε? Πώς τη... Να σου πω, Κωστάκι. Δεν ξέρω τι να σου πω. Πώς σε λένε εσένα? Κακάνι. Πώς σε λένε? Κακάνι. Και πόσο μ' αγαπάς, πόσο μ' αγαπάς? Άντρα μου, και εγώ τόσο σ' αγαπάω. Τσα. Τσα. Τι είσαι? Μα έλα στη λεμονιά σου, δεν άκουσε, έλα. Δεν άκουσα εγώ, δεν άκουσα. Τι είσαι, τι είσαι? Τι είναι? Α, τι είσαι, πες της λεμονιάς τι είσαι. Μα Κουκού. κοντά έλα στο πεις, θα ακούς, δεν σ' ακούω. Δεν σ' ακούω ρε Κωστάκη, έλα για πες. Τι είσαι? Κούκος. Τι είσαι, παιδί μου? Κούκος. Άγιοι. Κάνε κι αψιού, έλα να τερνήσεις εσύ. Άγια κάνε. Κάνε. Δεν σ' άκουσα. Κάνε παλιά σου, κάνε να σε Για κάνε, για κάνε. Ψι. Άντρα μου, όμορφε άντρα.